παρόν, θα ακούσαμε και τι γινόταν στο παρελθόν. Μια χαρά θα πηγαίνει ο Ιβίωρος Παπαδόπουλος και καταφέρνει πάντα να βγάζει τραγούδια που είναι πολύ μεγάλες επιτυχίες. Φτάσαμε ένα βήμα πριν από τη βοηθή. Λίγο πριν πάμε στο νούμερο 1, θα παρατείνω για λίγο την αγωνία σας, γιατί θέλω να πάω να δημιουργήσω μαζί. Είμαι ο Δημήτρης Μοντινιάς, θέλω για μια ακόμη φορά να σας ευχαριστήσω για τα υπέροχα μηνύματα που μου στείλατε και στη σημερινή εκπομπή. Ξέρετε, μερικοί από εσάς ότι μερικά